Εδώ είσαι. Δεν κοιμάσαι. Ωραία, ξύπνησα λίγο νωρίτερα και είπα να μην ενοχλήσω τη Μέρη. Α, υπνίες, νέο κορίτσι εσύ, αγάπη μου, γιατί? Ξέρω εγώ, έτυχε. Μήπως επειδή δεν κοιμήθηκα σπίτι μου. Κι εγώ το ίδιο παθαίνω. Άμα κοιμάμαι σε ξένα σπίτια, νομίζω ότι έχει πέτρες στο στόμα. Δεν πιστεύω να είναι επειδή χωρίζουμε με αυτόν τον αχρίο. Όχι, όχι, όχι. Εγώ για το καλό σου το λέω. Τι δουλειά έχεις τώρα, εσύ να τα έχεις με παντρεμένο? Καμία, δίκιο έχεις. Χαθήκαν τα παλικάρια τα ελεύθερα. Γεμάτος ο τόπος. Να σου πω κάτι. Και άμα δεν βρεις εσύ, θα σου βρω εγώ έναν καλό. Καλά, τώρα μη σε βάζω και σε κόπο. Άμα είναι να βρω, ψάχνω και μόνη μου. Καλά, τι κόπο. Εγώ θα σου βρω, για όνομα του Θεού. Φέρνω και γούρι, με και γουρλού. Έλα, βρε, σε ποιον να φέρεις γούρι? Στη Μέρη και στα μας. Ναι, αλλά αυτοί χώρισαν. Προσωρινά. Τώρα τα πράγματα είναι αλλιώς. Κάτι που δεν ξέρω. Δεν μου λες. Γιατί νομίζεις ήρθε εχθές ο Νάσος εδώ? Για το Λεωνίδα, γιατί ήρθε? Όχι, αγάπη μου. Όχι, Χρυσή μου. Γιατί Μέρη ήρθε. Με τη Βιβί βρίσκονται στα χωρίσματα. Εγώ κατάλαβα ότι είχαν τσακωθεί μόνο από παρεξήγηση. Μόλις έμαθε ο Νάσος ότι εγώ ήμουν με τον Άκη, τα ξαναβρήκαν. Παρεξήγηση. Να, το είπες και μόνη σου. Σε μια καλή σχέση χωράει παρεξήγηση? Όχι, δεν χωράει, σε αυτό έχεις δίκιο. Άμα η σχέση αρχίσει με παρεξηγήσεις, αγάπη μου, τι λέει η πείρα σου εσένα? Για να μου πει εμένα η πείρα μου, εγώ δεν έχω καμιά φοβερή πείρα στις καλές σχέσεις, το ξέρεις. Δεν παρεξηγούνται εύκολα οι άνθρωποι που εμπιστεύονται και αγαπάνε ο ένας τον άλλον. Σωστό. Σε αυτό συμφωνώ απολύτως. Γι' αυτό σου λέω. Όπου να είναι θα χωρίσει ο Νάσος με τη Βιβί και τότε. Και τότε. Ο Νάσος θα γυρίσει σε αυτήν που εκτιμάει και εμπιστεύεται. Γιατί να ξέρεις, ο Νάσος εκτιμάει πολύ και αγαπάει τη Μέρη. Η Μέρη δεν ξέρω αν θέλει. Μα τι λες τώρα? Αν μη θέλει τον πατέρα του παιδιού της. Φαντάζεσαι τι χαρά θα κάνει το παιδί άμα τα ξαναφτιάξουν οι γονείς του? Βέβαια, εδώ δεν χωράει αμφιβολία. Ο εφιάλτης κάθε παιδιού είναι να μην χωρίσουν οι γονείς του. Το δε καλύτερο όνειρο κάθε παιδιού με χωρισμένους γονείς, ποιο είναι? Να τα ξαναβρούν. Μπα, πρωινές. Τι κάνετε εσείς εδώ? 10 λεπτά κήρυγμα. Ένα 5-10 περνάνε τα λεπτά. Τα μαρτύρια μου έρχονται απανωτά. Ο μπαμπάς φωνάζει, η μαμά μανουριάζει και η γιαγιά. Τους γείτονες με καλή τρομάζει. Όλοι για το δικό μου μοιάζονται καλό. Μα για τις δουλειές τους τρέχω μόνο εγώ. Το χαρτζηλίκι που έχω ούτε για τσίλες φτάνει. Το πόσες τσίλες όμως δεν λέω γιατί δεν κάνει. Το πρωινό μου πλούσιο σε γάλα με φραπέ. Κορνφλέιξ δημητριακά, μόδα ντε μοντέ. Διήμερη αποβολή έφαγα στο σχολείο. Της γειτονιάς μου έβαψα το ζάχαρο πλαστείο. Των δραστηριοτήτων μου τελευταίο κήρυγμα είναι το μονέων. 10 λεπτά κήρυγμα. Να σου έχω να σου ανακοινώσω κάτι. Πρωί. Ναι, μετά έχεις δουλειά. Τι δουλειά? Την παραλαβή. Α, έχουμε την παραλαβή, το έχω ξεχάσει. Πάμε να... Όχι. Να σου μη σηκώνεσαι. Νομίζω ότι το καταλαβαίνεις. Η υπομονή μου έχει αρχίσει να εξαντλείται. Για ποιο πράγμα? Στη σχέση μας. Έλα να σου, μην κάνεις πως δεν καταλαβαίνεις. Τι έχει σχέση? Είναι προβληματική. Είναι προβληματική? Τι πρόβλημα έχει δηλαδή? Δηλαδή εμείς οι δύο τώρα είμαστε σύντροφοι. Εγώ μια φορά μέλος του ΚΚΕ δεν είμαι. Είμαι απλώς αριστερός. Στην προσωπική μας ζωή, όχι στην πολιτική, εξυπνάκια. Α, συντρόφισσα, εδώ θα διαφωνήσω. Διότι η πολιτική έχει άμεση επίδραση στην προσωπική μας ζωή. Α, θέλεις να πεις δηλαδή ότι φταίει η κυβέρνηση που δεν πρόκειται να αποφασίσει ποτέ να με παντρευτείς? Ποιος ποτέ δεν το έχω σκοπό? Η πείρα μου το λέει. 5 χρόνια που είμαστε μαζί, τίποτα δεν έχει αλλάξει τη σχέση μας. Παράνομη ήμουν, απαράνομη είμαι. Εάν τώρα αυτό δεν είναι υπερβολή, τότε ποιο είναι? Ποια είναι η νόμιμη γυναίκα σου? Με καμία. Με καμία. Βέβαια, εγώ τώρα με καμία, διότι εγώ είμαι σε διάσταση. Κολοκύθια με τη ρίγανη. 5 χρόνια είμαστε στην πραγματικότητα μαζί και τίποτα δεν έχει αλλάξει. Εσύ παραμένεις παντρεμένος με τη Μέρη και εγώ είμαι η ερωμένη σου. Ποια? Θέλεις να ακούσεις κι άλλους χαρακτηρισμούς? Αντροχωρίστρα θα με πει ο ένας. Α, τώρα μας νοιάζει θα πει ο ένας. Σπιτωμένη θα πει ο άλλος. Α, μας νοιάζει και ο άλλος. Τι θα πει η μάνα μου? Δεν μας νοιάζει τι θα πει η μάνα μου. Δηλαδή η μάνα σου θα σε πει σπιτωμένη και αντροχωρίστρα και ερωμένη μου? Έτσι θα πει. Αυτές οι γυναίκες δεν καταλαβαίνουν από συμβίωση και τέτοια. Δεν καταλαβαίνουν, Όχι βέβαια. Αυτή για να κλείσει τα μάτια της ήσυχη πρέπει να με δει στεφανωμένη. Αχ, χτυπάς ξύλο. Βιβί, συγγνώμη. Τώρα δηλαδή ώρες είναι να μου πεις ότι χτυπάω ξύλο για το στεφάνι. Άνετα. Βιβί, δεν μου έχεις καμία εκτίμηση. Ενώ εσύ μου έχεις. Τώρα που θες να σου ορκιστώ δηλαδή? Πουθενά. Να πας τώρα να τακτοποιήσεις εκκρεμότητες του διαζυγίου σου. Τώρα δεν γίνεται. Βιβί, έχω την παραλαβή. Δεν μου λες, τι είμαι εγώ για το Λεωνίδα? Το σκέφτηκες αυτό? Κοίτα, μην πεις τίποτα στη Μέρη από αυτά που λέγαμε. Εγώ. Μιλάω εγώ. Τι να μην πεις στη Μέρη? Τίποτα, παιδί μου, ένα κουτσομπολιό. Και γιατί να μην της το πει? Έτσι, γιατί δεν κάνει να κουτσομπολεύουμε. Τι ανακατεύεσαι? Έτσι ρώτησα. Πρωινή. Μεσημέριασε. Πώς ξύπνησες εσύ μόνος σου πρωί-πρωί? Να μωρέ, εδώ κουβεντιάζανε η γιαγιά με τη Ζέτα και με ξυπνήσανε. Και τι λέγανε η γιαγιά με τη Ζέτα? Α, μου πάνε να μην σου πω. Τι λες, μωρέ? Πω, του αρέσει πάντα να αστείευεται πρωί-πρωί. Το κάνει πάντα αυτό, Μου κρύβουν τίποτα, Λεωνίδα? Κάτι για χωρισμένους που τα ξαναφτιάχνουνε λέγανε, αλλά δεν κατάλαβα ρε μαμά. Ποιοι τα ξαναφτιάχνουνε? Ρε παιδί μου, αόριστα μιλούσαν. Πω, δεν λέγαμε τίποτα συγκεκριμένο. Έλα πίσω καλά σου. Έλα.
Τα παιδιά ήρθαν να με πάρουν να πάμε σχολείο. Καλημέρα. Έλα, παιδί μου, είσαι έτοιμος? Καλημέρα σας. Καλώς τα παιδάκια. Θέλετε να πιείτε κι εσείς γάλα, να γίνουν τα μαγουλάκια σας λίγο πιο αφράτα? Μόλις πια καλά, ευχαριστώ πολύ. Πάμε να φτιάξω την τσάντα μου. Του Τέλη. Οικογενειακή κατάσταση. Ποια είναι? Χωρισμένοι και αυτού οι γονείς. Και του Τέλη και του Λεωνίδα οι γονείς χωρισμένοι. Καλά. Είδατε σύμπτωση? Έχεις σκεφτεί ποτέ αν θέλεις να τα ξαναφτιάξουν οι γονείς σου? Θα σου πω, πιο μικρός το ήθελα. Τώρα δεν με νοιάζει και πολύ. Κι εγώ ακριβώς το ίδιο. Αν οι μανάδες μας είχαν τους πατεράδες μας, μπορεί και να μας ξεφορτώνονταν. Ναι, ρε, αυτές έχουν πέσει με τα μούτρα επάνω μας. Αλλά μην το λες αυτό. Το πολύ πολύ να έχεις και τους δύο πάνω από το κεφάλι σου. Εσένα στην πέφτουν και δυο. Και χειρότερα. Κι άντε, με τον ένα θα βγάζεις πέρα. Και με τους δύο δεν μπορείς να τους ψήσεις όμως. Πάντως, εγώ έχω καταλάβει ότι οι άντρες είναι πιο χαλαροί. Δηλαδή, τουλάχιστον από τον πατέρα μου αυτό βλέπω. Να σου πω κάτι, έχεις καταλάβει αυτό το πράγμα. Γιατί δεν μένεις μαζί με τον πατέρα σου και δεν έχει το άγχος σου. Για ρώτα και εμένα όμως. Τι σου κάνει εσένα? Και τι δεν μου κάνει να λες. Έχω για την άλλη πάνω από το κεφάλι μου και όλο λέει δεν θα έρθει ο πατέρα σου, θα δεις, θα τα πω όλα. Θα δω μωρέ, ας το διάλο. Και ο μπαμπάς σου τι κάνει? Τι να κάνει μωρέ κακόμοιρος, το σέρνει από την πίτη. Ούτε να ακούσει τη γνώμη μου. Και όλο λέει Μαρίλενα, είσαι τιμωρία, δεν θα πας σινεμά αύριο. Λες, και όποτε βγαίνω κακόμοιρος νομίζω ότι πηγαίνω πάντοτε σινεμά. Γιατί? Είναι μαγιά της μάνας μου, μην καταλάβει ο κακόμοιρος ότι βγαίνω με αγοράκια και σου ευχαριστεί. Άντε ρε, δεν σε αφήνει να βγαίνεις ούτε μαζί μας. Με συμμαθητές μόνο για να μου λένε τα μαθήματα. Αλλά άμα ψηριαστεί ότι έχω κάποια σχέση, με έχει πάει. Τόσο αθώος είναι πια. Προχθές παιδί μου πλακώθηκε με τη μάνα μου επειδή πίεσε στην τζάδικο. Αλλά ο γέρος. Πάμε κι εμείς κανένα βράδυ πλάκα-πλάκα. Αχ ναι, να με πάρετε μαζί σας. Τι της λες τώρα, τι της λες? Μαριλένα, μου απαγορεύονται τα κοριτσάκια εκεί πέρα. Αποκλείεται. Δεν σε πιστεύω. Όχι, κανένα αλήθεια λέει. Να σου πω, έχουμε θρησκευτικά σήμερα. Έχουμε και σήμερα θα εξετάσει εμάς τους δυο. Πω, και ξέχασα να διαβάσω. Τώρα τι γίνεται? Έλα, θα στα πω εγώ στον δρόμο, άντε πάμε. Πάντως το σωστότερο θα ήταν να μένουμε μόνοι μας. Να μην έχουμε ανάγκη και κανέναν. Θα διαβάζαμε και μαζί. Βέβαια, θα χωρίζαμε τα μαθήματα στα 3. Και ό,τι διάβαζε ο ένας θα το εξηγούσε μετά στους άλλους 2. Τι λες βρε. Μπορεί να διαβάσει ο άλλος για σένα. Να την πάλι. Σαν το Μαϊντανό. Γιατί ανακατεύεσαι, παιδί μου, γιατί χώνεις τη μύτη σου? Εμείς κανονίζουμε ό,τι θέλουμε. Τι έχεις παιδάκι μου μες στο μυαλό σου. Αχ, γεια σας, κοπέλες. Χαίρετε. Γεια. Γεια. Γεια σου, παιδί μου. Καλό σχολείο, παιδιά μου. Καλή ιδέα πάντως αυτή. Να έχουμε ένα σπίτι οι τρεις μας να μένουμε μόνοι μας. Ώρες το λυπάμαι αυτό το παιδί. Πολύ επιθετικό είναι, είδες. Εγώ λυπάμαι εμένα. Του κοστίζει που δεν έχει τον πατέρα του. Κάθε μέρα μαζί του είναι. Άλλο να ζούσανε μαζί. Ναι, αλλά δεν θα ζήσουνε μαζί. Θα ζήσει μαζί μου το παιδί. Ρε παιδί μου, άλλο θέλει να πει η Ζέτα. Θέλει να πει ότι θα ήταν καλύτερα να ζούσαμε οι 4 μαζί. Εσύ που ξέρεις τι θέλει να πει η Ζέτα. Όχι, αυτό ήθελα να πω. Είδες, τον Άσο. Στην αρχή ήταν μια χαρά και μετά μόλις παρουσιάστηκε η Βιβί, έγινε χάλια. Καλά, έπεσε αμέσως. Έχασε τη ζωντάνια του άνθρωπος. Εγώ δεν είδα τίποτα τέτοιο. Καλά, αυτό βγάζει μάτι. Η σχέση τους περνάει μεγάλη κρίση. Χάλια τα πράγματα. Εγώ το κατάλαβα αμέσως. Κι εγώ. Εσύ πού το κατάλαβες. Γιατί εγώ τα πιάνω στον αέρα αυτά. Βλέπω ένα ζευγάρι, καταλαβαίνω αμέσως τι τρέχει μεταξύ τους. Δηλαδή τι τρέχει ανάμεσα στον Άσο και στη Βιβί. Χάλια. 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 Φυλάκι. Έλα, παιδάκι μου, δεν ένα φυλάκι τώρα, γιατί μου φεύγεις. Αφού δεν πας για το διαζύγιο. Θα πάω ρε μωράκι μου, αλλά θα πάω μετά την παραλαβή. Πότε βρε αγάπη μου, μετά θα είναι μεσημέρι. Δηλαδή τα μεσημέρια δεν μιλάνε για διαζύγια. Όχι, το μεσημέρι εσύ πεινάς. Όχι, λέω για πριν το φάει. Υπόσχεσαι ότι θα πας. Στο λόγο. Στο να μου έρχονται. Και πού θα πας? Τι πού θα πάω. Σε ποιο δικηγόρο? Να μην πάω στη Μέρη. Αυτή θα σου βγάλει το διαζύγιο. Αφού είναι δικηγόρος. Θα πας σε άλλο δικηγόρο. Έλα βρε αγάπη μου τώρα, δηλαδή γιατί να εξοδευόμαστε. Ναι, μωρ, τώρα σε έπιασαν οι τσιγκουνιές. Το σωστό να λέγεται. Και πιστεύεις εσύ ότι η Μέρη θα βγάλει το διαζύγιό σας? Γιατί όχι. Τόσα χρόνια γιατί δεν το έβγαλε. Αμέλεια. Δεν είσαι ακούσει που λένε του τσαγκάρι τα παπούτσια. Νάσο, θα πας σε άλλο δικηγόρο. Ναι, και πώς θα γίνει, αγάπη μου, πρέπει να μιλήσω πρώτα με τη Μέρη. Άντε πάλι. Πώς θα γίνει δηλαδή, να μην ξέρει η Μέρη ότι θα βγάλουμε διαζύγιο. Θα της το πει ο δικηγόρος. Όταν βγάζουν διαζύγια οι άνθρωποι μιλάνε μέσω δικηγόρων. Έλα βρε βιβάκι μου, σε παρακαλώ. Δηλαδή, χθες το βράδυ ήμουν στο σπίτι της, σήμερα δηλαδή θα τη βάλω να της μιλήσω δικηγόρο. Γιατί ήσουν στο σπίτι της εχθές, Γιατί. Κοίταξε, βέβαια, έχω την παραλαβή. Με έχεις καθυστερήσει πάρα πολύ. Βέβαια, με καθυστερείς. Ο Θεός είναι τρισυπόστατος. Τι πάει να πει αυτό δηλαδή? Πάει να πει πως παίρνει διάφορες μορφές, ρε. 3 συγκεκριμένα. Καλά δεν λέω, ρε Μαριλένα. Ναι, Λεωνίδα μου. Είμαστε στα θρησκευτικά, φίλε, μην το ψάχνεις. Άκου τούβλο μου. Είναι πατέρας, Υιός και Άγιο Πνεύμα ταυτόχρονα. Αλήθεια, πώς γίνεται αυτό? Αυτό είναι το μυστήριο. Δηλαδή, αν μας ρωτήσει αυτό, θα πούμε. Άντε παράτα μας, αυτό λέει το βιβλίο άλλωστε. Σελίδα.
14. Η Αγία Τριάδα είναι το μυστήριο των μυστηρίων. Πες το ντε, και εγώ νόμιζα ότι είμαι σντού που δεν καταλαβαίνω το Χριστό μου. Αυτοί ούτε την τύφλα τους δεν ξέρουνε. Λοιπόν, από εδώ και πέρα, ό,τι δεν καταλαβαίνω θα λέω ότι είναι μυστήριο. Καλά, είσαι μεγάλο μυστήριο, Λοιπόν, τέλος το μάθημα. Ναι, αυτά ξέρω όλα κι όλα. Να σου πω, τώρα τι θα γίνει με την καρσονιέρα, θα ψήσουμε τους γέρους μας να μας την νοικιάσουνε. Εγώ, άμα πω κάτι στον πατέρα μου, θα με σκοτώσει. Και εμένα η μάνα μας θα πει μπράβο, πήγαινε πάρτε αγόρι μου. Ρίχνουμε εμείς τα δίχτυα μας και την πιάσουμε, μωρέ. Πρίξε μου δηλαδή. Ναι. Πού πάτε καλά έτσι βιαστικές? Τι είναι πάλι? Θέλω να το σκεφτείς λίγο ακόμα, Μέρη μου. Ποιο? Εκείνο το θέμα με τον Άσο. Καλά, θα το ξανασκεφτώ. Α, βρήκα και μια λύση. Το δωματιάκι που έχω μέσα τη ραπτομηχανή μου, θα το αδειάσουμε, να βγάλουμε τη ραπτομηχανή από μέσα και να παραχωρήσουμε το δωμάτιο στον Άσο. Να έχει και αυτός ένα δικό του χώρο. Ναι. Ο προσωπικός χώρος είναι απαραίτητος για τον κάθε άνθρωπο. Ναι. Τρελαθήκατε και δυο σας τελείως. Γιατί καλά, επειδή λέω μια ιδέα, κακό είναι. Μαμά, μην τυχόν γυρίσω από το γραφείο και βρω καμία ραπτομηχανή στο δωμάτιό μου. Το δωμάτιό σου αποκλείεται. Επιτέλους, Νασούλη μου, επιτέλους ανησύχησα. Γιατί ανησύχησες? Γιατί κοντεύει απόγευμα και ακόμα να φανείς. Αφού δουλειά, δεν τα πάμε. Πες μου τι έγινε. Κάτσε ρε παιδάκι μου, να πιω λίγο καφεδάκι να μου φύγει το αυτό του λαιμό. Έχω κολλήσει στο... Έλα, Νασούλη μου, έλα, σε παρακαλώ, πες μου, τι σου είπε ο δικηγόρος. Ποιος δικηγόρος? Καλά δεν ήσουν στο δικηγόρο. Στην παραλαβή ήμουνα, δεν στο είπατε πρωί. Και δεν πήγες στο δικηγόρο. Όχι. Γιατί? Γιατί δεν πρόλαβα. Τι σου λέει τόση ώρα ο άνθρωπος? Νάσο, δεν μου το λες καλά. Τι δεν στα λέω καλά. Και αύριο εκεί θα είμαι. Πού εκεί δηλαδή? Στην παραλαβή. Βέβαια αγάπη μου, 4 μήνες περιμένουν τα αυτοκίνητά τους οι άνθρωποι. Και εγώ 5 χρόνια το διαζύγιο σου. Καλά ρε Βιβί, και δεν μπορείς δηλαδή να περιμένεις μια μέρα παραπάνω. Και αυτοί δηλαδή δεν μπορούν να περιμένουν μια μέρα ακόμα παραπάνω. Πώς θα γίνει? Ναι, ορίστε. Τι μου κάνετε? Ναι. Όχι, καλά, ναι, ήρθε. Ναι, μην ανησυχείτε. Εδώ μπροστά μου είναι, αφού το βλέπω τώρα. Α, κούκλα. Άλλο σας το λέω και άλλο το βλέπετε, ναι. Όχι, σήμερα δεν θα το παραδώσω, γιατί είναι μες στη σκόνη, θέλει πλυντήριο, ναι. Θα στείλω αύριο το πρωί για τις πινακίδες. Τώρα, λίγες ώρες παραπάνω, λίγες παρακάτω, ναι. Μην ανησυχείτε, όχι, εντάξει. Έχει παραληφθεί, ναι. Ευχαριστώ, τα πούμε αύριο, ναι. Γεια. Εδώ, όχι ώρα δεν μπορούν να περιμένουν, έπρεπε να είναι από χθες τα αυτοκίνητα εδώ και είναι ακόμα στο τελωνείο και εγώ λέω ψέματα. Πάτησε εσύ και εγώ δεν είμαι εδώ. Πάτησε εσύ. Έκθεση αυτοκινήτων παρακαλώ. Μήπως είναι και ο Νάσος? Όχι, λείπει. Του λες παιδί μου να με πάρει μόλις έρθει. Θέλω να μου κάνει μια εξυπηρέτηση αν μπορεί. Τι εξυπηρέτηση? Ναι, έχω να κουβαλήσω μια ραπτομηχανή, πονάει και λίγο η μέση μου και δεν έχω άνθρωπο να με βοηθήσει. Καλά, θα του το πω. Ούτε εγώ μπορώ να περιμένω. Ούτε μια μέρα παραπάνω. Καλά δηλαδή, τι έγινε τώρα ας πούμε? Έγινε ότι ήταν η Κικίτσα στο τηλέφωνο και θέλει να τη βοηθήσεις να κουβαλήσει μία ραπτομηχανή. Εντάξει ρε παιδί, σιγά τα πράγματα δηλαδή, και πού είναι το σπουδαίο? Μεγάλη γυναίκα είναι, θα της κοπεί η μέση. Και δεν μπορεί να τη βοηθήσει η Μέρη, ο Λεωνίδας. Και αν λείπουνε? Στο διάολο. Πώς το καταλάβεις ο Νάσος και η Βιβί ότι έχουν πρόβλημα? Καλά τώρα, μάτι βγάζει. Εγώ δεν κατάλαβα κάτι τέτοιο. Δεν κατάλαβες γιατί εσύ έχεις εμπάθεια. Ζεις μέσα στο πρόβλημα. Εγώ που είμαι από δίπλα και παρακολουθώ, ξέρω γιατί με το τρίτο μάτι, το αντικειμενικό. Λες, Βέβαια. Αλλά το πρόβλημα δεν είναι ο Νάσος, εσύ είσαι. Εγώ? Τι έκανα εγώ? Εσύ πρέπει να ξανακερδίσεις τον Άσο. Αν ενδιαφέρεσαι βέβαια. Δεν μου έχει περάσει από το μυαλό αυτό. Αυτά τα λάθη κάνεις. Έτσι εύκολα παραιτήσει. Από τον άντρα σου, τον πατέρα του παιδιού σου. Έχω χωρίσει 5 χρόνια με τον Άσο, τον έχω ξεχάσει. Δεν τον ξαναθυμηθείς. Φαντάζεσαι τι βοήθεια θα είχες μέσα στο σπίτι και για το Λεωνίδα δηλαδή. Αν ζούσε και ο Νάσος μαζί σας. Ναι, δεν λέω. Θανάσινα γιατί τώρα δεν μπορώ να σηκώσω κεφάλι. Γιατί νομίζεις ο Λεωνίδας λίγη χαρά θα έκανε? Πολύ χαρά θα έκανε. Άσε που θα είχε και το αντρικό πρότυπο μες στα πόδια του. Για να γίνει ίδιος ο Νάσος. Μια χαρά άντρας είναι ο Νάσος. Έλα ρε Μέρη. Πρώτα τον παντρεύεσαι, μετά κάνεις παιδί μαζί του και ύστερα σου ξυνίζει. Δεν είσαι σοβαρή. Ναι, η αλήθεια είναι ότι θα έπρεπε να το είχα σκεφτεί πριν κάνω το Λεωνίδα. Έτσι κάνουν τα παιδιά, άντε. Το θέμα όμως είναι ότι δεν πρέπει να κάνεις συμβιβασμό. Το θέμα είναι ότι κατά βάθος τον Άσο τον θέλεις. Τον θέλω. Λες. Γιατί καλός άνθρωπος δεν είναι? Ο καλός άνθρωπος είναι, εντάξει. Έξυπνος. Ξύπνιος είναι. Δουλευταράς. Κουβαλητής στο σπίτι. Η αλήθεια να λέγεται, κουβαλητής στο σπίτι ήταν πάντα ο Νάσος. Και αντέχει. Μπράβο, βρε γαμπρούλη μου. Το βάλω εδώ. Ωραία, εκεί. Όχι, μάλλον δεν πάει. Το πάω εδώ. Θα το βάλω πιο εκεί. Να βάλω το πιο εκεί καλύτερα. Εκεί προς τη θέση της κιθάρας, ίσως είναι καλύτερα. Όχι, άμα του πειράσουμε την κιθάρα θα θυμώσει. Καλά. Το βάλω εδώ πάνω. Όχι, δεν χωράει καλύτερα. Δεν χωράει. Το βάλω εδώ. Ναι, μπράβο. Εκεί. Όχι, είναι το γραφείο του παιδιού, πάω. Το γραφείο δεν κάνω. Το βγάλω από εδώ. Ναι. Το βάλω εκεί.
Βάλω το βάλω εδώ. Όχι στα αεροφωνικά, δεν έχω πρόβλημα. Να, εκεί στο τραπεζάκι δεν είναι. Πού εδώ πάνω? Ναι, μάλλον, στο εκεί. Κάτσε, δεν σε πειράζει να το βαστάς λίγο? Όχι, καθόλου. Δεν πειράζεσαι. Κρατάω και έτσι εγώ. Αχ, μεγάλη υπόθεση είναι άντρα στο σπίτι. εντάξει. Μεγάλη υπόθεση. Κάτσε να βάλω ένα. Να μην το βάλω τώρα. Μαντιλάκι, όχι, μην το βάλεις ακόμα. Περίμενα να το φτιάξουμε έναν ωραίο. Ναι. Λουλουδάκια, είναι, ξέρεις τώρα. Ναι. Ταιριάζουν όλα μεταξύ τους. Βάλτε εδώ, αγάπη μου. Από εδώ ή από εκεί? Αυτό. Από εκεί. Τέλεια, τέλεια, σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ, Νάσο. Δεν μου λέτε, Κικίτσα, Feng Shui κάνεις? Τι είναι αυτό? Feng Shui είναι η πανάρχια κινέζικη μέθοδος για την ισορροπία του χώρου. Όχι, δεν το ήξερα. Ναι, Δηλαδή, για επειδή πουλάμε τώρα μάξα, δεν ξέρουμε Feng Shui. Α, ξέρεις. Ο τρόπος που βάζουμε τα πράγματα στο χώρο επηρεάζει το τσι. Το τσι, τι είναι αυτό πάλι? Το τσι. Τσι είναι η ενέργεια. Δηλαδή έχουμε θετική ενέργεια και αρνητική ενέργεια. Έτσι έχουμε θετικό τσι και αρνητικό τσι. Ποιος τα έμαθε καλέ αυτά? Έχω διαβάσει, αλλά και η Βιβί μου είπε. Για το τσι. Ναι, σπίτι εμείς έχουμε πήξει το τσι. Μάλιστα. Πολύ τσι. Δεν μου λες, αν βάλω τα βιβλία τώρα εδώ κάτω, θα επηρεαστεί το τσι καθόλου? Όχι, βάλτε. Μέσα από εδώ είναι ωραίο, για. Ωραίο. Αχ, πάρα πολύ ωραία. Θα τα αρέσει τώρα η μηχανή μες στη μούρη του Λεωνίδα? Γιατί να μην τα αρέσει? Θα είναι η γιαγιά του μαζί, θα ράβει η γιαγιά, αυτός θα διαβάζει, γιατί κάνουμε παρέα. Με λατρεύει. Σε λατρεύει. Λοιπόν, εντάξει. Ναι, αγαπώ, σε ευχαριστώ πολύ. Τίποτα. Εγώ το λέω πάντα. Ένας άντρας μέσα στην οικογένεια είναι άλλο πράγμα. Feng Shui, Ναι, να σε βολικέ μου εσύ. Τσι. Και ό,τι χρειαστείς, εγώ είμαι εδώ. Το σπίτι πάντως το έχει τζάμι, πάρα πολύ. Δεν πρέπει να επέμβουμε δηλαδή με το Feng Shui, πώς το λένε? Feng Shui. Ναι, όχι, έχεις γήινα χρώματα, αλλά το Feng Shui μας πρέπει να το κάνουμε και εδώ. Μπράβο, ρε Νάσο, μπράβο. Τι είναι αυτό, καλέ, τι μπράτσο είναι αυτό? Σίδερο. Αντρομερό. Δεν έχω γεράσει πολύ. Τι να έχεις γεράσει. Και εσύ και τόσο χαμογελαστάς, αυτό μου αρέσει εσένα. Άμα περνάω καλά, γελάω. Και τώρα με τη Βιβί, πώς να περνάς? Αυτά, τα έχουμε πει αυτά. Λοιπόν, εντάξει. Ναι, να βγάζεις και το σκουλαρίκι, αλλά δεν θέλω να Woodstock, κατάλοιπα. Άντε, γεια. Γεια σου, ρε Νάσο. Φιλάκια. Ευχαριστώ, Μάνα. Τίποτα. Τι καλός που είσαι, Μάνα. Αχ, μεγάλη υπόθεση ο άντρας στο σπίτι. Γεια! Ναι. Λεωνίδα, έλα αγάπη μου να σου δείξω κάτι. Γεια! Κοίτα. Τι είναι αυτό? Feng Shui. Εμένα μου μοιάζει μάλλον με τη ραπτομηχανή σου. Η ραπτομηχανή μου είναι, αλλά έτσι τη φέραμε εδώ γιατί είναι τσι. Τι έφερε στο δωμάτιο Λεωνίδας? Τσι. Τι είναι αυτό? Είναι η θετική ενέργεια σύμφωνα με το Feng Shui. Αχ, μαμά, με τρόμαξες. Νόμιζα ότι είναι ναρκωτικά. Εγώ δεν θέλω τέτοια πράγματα στο δωμάτιό μου. Λοιπόν, μάνα, για να τελειώνουμε. Θα μου νοικιάσει μια γκαρσονιέρα γιατί δεν χωράμε εδώ μέσα. Τι λες, παιδί μου? Τι πράγμα? Πού ήσουν πάλι, Νάσο? Πού ήμουν? Με καθυστέρησε ο Κανάκης στα ανταλλακτικά. Ποιος ο Κανάκης? Κατάλαβες, το παίρνω τηλέφωνο, λέω είναι τα ανταλλακτικά στην αποθήκη. Μου λέει βέβαια, εδώ είναι, αλλά να τα πάρεις. Όσο είδες εσύ τα ανταλλακτικά, τα είδα κι εγώ. Δεν πιστεύω να πας να βοηθήσεις την Κικίτσα. Εγώ. Πλάκα μας κάνεις. Πονάει και η μέση μου. Θα κάνω την κορόιδα. Έτσι, μπράβο. Κόφτεις λιγάκι το βήχα, γιατί τελευταία τη βλέπω πολύ ξεψάρος. Βρήκαμε πελάτη στη ζωή μας. Τώρα μεγάλες γυναίκες, τι περιμένεις? Από σένα περιμένω. Τι περιμένεις? Να πας στο δικηγόρο για το διαζύγιο. Πότε, τώρα? Όχι τώρα, αύριο, πρωί-πρωί. Ναι, αλλά να πάω πρώτα να το πω στη Μέρη. Δεν μου πάει δηλαδή η συνείδησή μου, που να το μάθει η Μέρη από τον δικηγόρο. Στο κάτω-κάτω της γραφής είναι η μάνα του γιού μου. Εντάξει, αλλά αύριο πρωί-πρωί. Εντάξει. Μαμά, τι δουλειά έχει η ραπτομηχανή μέσα στο δωμάτιο του Λεωνίδα? Και δουλειά έχει. Ήθελα να αδειάσω ένα μικρό δωματιάκι για να. Ήθελα να είναι εύκαιρο το άλλο. Κατάλαβες, μήπως χρειαστεί κάποιος άνθρωπος να. Ποιος άνθρωπος να? Κάποιος συγγενής, βέβαια. Μα δεν έχεις καταλάβει ότι έχουμε αποξενωθεί εντελώς από όλους τους φίλους του συγγενείς? Είδες που στα έλεγα. Έχει η γιαγιά αποξενωθεί τελείως από τους συγγενείς της. Και γιατί? Γιατί δεν χωράμε εδώ μέσα. Ζούμε σαν τις σαρδέλες, ο ένας πάνω στον άλλο. Γι' αυτό σου λέω. Θα κάνω εγώ τη θυσία. Νοικιάσα μια γκαρσονιέρα να πηγαίνω όποτε υπάρχει ανάγκη. Λεωνίδα, δεν υπάρχει περίπτωση να σου νοικιάσω γκαρσονιέρα. Γιατί? Δεν έχω επιχειρήματα να αντιμετωπίσω το παράλογο. Λεωνίδα, είναι παράλογο, αλλά για πρώτη φορά συμφωνώ με τη μάνα σου. Δεν γίνεται, παιδί μου, να μένεις μόνος σου σε αυτή την ηλικία. Μα δεν θα μένω, ρε γιαγιά, μόνος μου. Θα πηγαίνω εκεί για να διαβάζω. Με την ησυχία μου. Και καμιά φορά θα ακούω και λίγη μουσική. Για να διαβάζεις και να πηγαίνεις για την ησυχία σου, εμείς θα πληρώνουμε λεφτά. Λεφτά, όλα τα λεφτά έχετε στο μυαλό σας. Δεν σας ενδιαφέρει τίποτα άλλο, μου φαίνεται. Τόσο ή άλλως, εγώ έχω και τον μπαμπά. Θα ζητήσω από εκείνον. Με πήρε πρωί-πρωί ο Νάσος τηλέφωνο. Ναι. Τι σε ήθελε?
Να κουβεντιάσουμε, λέει, να πούμε. Κοίτα να δεις που έχω δίκιο τελικά. Για ποιο πράγμα έχεις δίκιο? Προχθές που ήταν ο Νάσος σπίτι σου, είχα την αίσθηση ότι σε γλυκοκοίταζε. Ο Νάσος. Γλυκοκοίταζε εμένα. Μα το Θεό, αλλά δεν στο έλεγα, μήπως έπεφτε έξω, κατάλαβες. Ναι, βέβαια. Καταλαβαίνω. Είπα, άνθρωπος είπε, μην κάνω και κανένα λάθος. Αλλά και ξέρεις τι άλλο κατάλαβα? Τι άλλο κατάλαβες? Ότι και ο Λεωνίδας το κατάλαβε αυτό, το πιασε στον αέρα. Και μάλλον του καλά άρεσε η ιδέα. Τώρα αυτό πού το κατάλαβες? Ένστικτο. Πω, τζάμι γκαρσονιέρα μιλάμε. Ναι, ρε, τέλεια ήτανε. Τη βάφουμε ό,τι χρώμα θέλουμε, βάζουμε κάτω και κανένα 2 στρώματα και το στερεοφωνικό. Τίποτα άλλο. Τι άλλο, την ραπτομηχανή της γιαγιάς μου. Γιατί ρε, φάση θα είχε. Μπα, θα ράβεις. Όχι, θα τη χρησιμοποιήσουμε σαν διακοσμητικό. Ναι, μαζί με τη ραπτομηχανή της γιαγιάς μου έρχεται και η γιαγιά μου. Πάνε πακέτο. Καλά, άμα είναι έτσι, θα καβατώσω κανένα τραπεζάκι για την αποθήκη της μάνας μου. Και τις μανάδες μας, πώς τους ψήνουμε? Θα τις φέρουμε να το δούνε. Άμα τους αρέσει θα τσιμπήσουν σίγουρα. Εμένα αφήστε με απ' έξω γιατί δεν τολμώ να το πω στους δικούς μου αυτό το πράγμα. Ναι, αλλά στην καστονιέρα θα άρχισε όμως, Θα άρχισε. Γιατί ρε, εγώ αυτό που είμαι κορίτσι και ο πατέρας μου είναι φαλοκράτη. Τι φαλοκράτης μωρέ και αηδίες. Λοιπόν, θα άρχισε να καθαρίζει, τελείωσε. Και αυτό φαλοκρατικό είναι. Μπα, και τι θα κάνεις, θα βάζεις την ιδέα μόνο? Ό,τι και εσείς ρε, θα τσοντάρω με το χατζηλίκι μου. Τότε εντάξει, δέσαμε. Λοιπόν, άντε, πάμε στη μάνα μου να της το πούμε. Και αν μας πετάξει έξω με τις πλωτιές? Δεν θα ανέβουμε και 3 επάνω, θα ανέβω μόνος μου. Γιατί άμα μας δει και τους 3 μαζί, Ωραία, μετά τη μάνα σου πάμε και στη μάνα μου να μας βρίσει. άμα δεν μας κάτσουν οι μανάδες μας, δόξα τω Θεώ, υπάρχουν και οι πατεράδες. Νάσο, εγώ θα πεταχτώ μια στιγμή μέχρι το αρχείο και θα γυρίσω πάλι, έτσι. Τι είναι έρχεται αυτή τη συνέχεια πέρα εδώ στο αρχείο, τι κάνει? Έχουμε καιρό να ασχοληθούμε με το αρχείο. Έχει γίνει εκεί πέρα το μαλλί της Ιριάς. Τώρα που το λες δηλαδή και το παρατηρώ. Πραγματικά και εμάς στο αρχείο μας έχει πρόβλημα. Πρέπει να το πω στη Βιβί να το φτιάξουν. Θα μπορούσα να σε βοηθήσω εγώ, άμα θες. Σοπά μωρέ, πλάκα κάνεις τόσο. Εδώ έχεις τόση δουλειά στο κεφάλι σου βγάλω και δικά μου δηλαδή. Όχι, θα ήθελα. Δεν μου είναι κόβος. Ρε Μαρουλά, τώρα που το σκέφτομαι δηλαδή, Ναι. μετά από τόσα χρόνια, είσαι χρυσός άνθρωπος. Άμα με κάνεις και τρέπομαι τώρα, δεν μ' αρέσουν αυτά, το ξέρεις. Τώρα σ' αρέσουν, δεν σ' αρέσουν, η αλήθεια να λέγεται. Ποια αλήθεια? Ότι είσαι σπάνιος άνθρωπος και είναι τυχερός αυτός που σε έχει δίπλα του. Η κικίτσα δηλαδή. Η κικίτσα και ποιος σε πάρει. Ποιος θα με πάρει εμένα? Σιγά μωρέ, τι είναι αυτό τώρα που λες, ποιος θα σε πάρει εσένα. Δηλαδή τι σου λείπει. Και νιάτα έχεις και ομορφιά και μόρφωση και χαρακτήρα και ξυπνάδα και... Δηλαδή και τι δεν έχεις, μια προσωπικότητα, τα προσόντα σου δεν μετριούνται δηλαδή. Σιγά ρε Νάσο, το αυτοκίνητο για πούλημα να ήμουν τέτοια προσόντα πια. Αφού τα έχεις να κάνουμε τώρα, δεν τα πούμε. Νάσο! Ασούλη μου! Πω, τώρα μόλις σε σκεφτόμουν. Στον ουρανό σε γύρω στη γη σε βρήκα. Θα έχουμε τηλεπάθεια φαίνεται. Ρε Ασούλη μου, θα μου κάνεις τη χάρη να έρθεις ξανά στο σπίτι να μεταφέρουμε στο μικρό διαματιάκι τη ραπτομηχανή, Δεν άρεσε το μικρό η θέση που τη βάλαμε. Όχι καλέ, δεν άρεσε γενικά. Τι νομίζεις, αυτό το σπίτι με αφήνουν να πάρω πρωτοβουλίες? Ποιος δεν σε αφήνει δηλαδή? Κανένας, παιδί μου, κανένας. Τι νομίζεις, τότε που ήσουν στο σπίτι ήταν αλλιώς τα πράγματα. Με είχες εσύ στα όπα τώρα. Υπήρχε και μια συμπάθεια, βλέπεις. Αλλά εσείς τρογόσαστε σαν τα σκυλιά. Ποιος καλέ, εμείς δεν έχεις καλή μνήμη. Άλλωστε και να έκανα κάτι μαζί του ήταν όποιος αγαπάει. Παιδεύει που λέει η παροιμία. Γι' αυτό με παιδεύετε όλοι μαζί, από την πολύ σας την αγάπη. Καταρχάς, όποιος αγαπάει εκπαιδεύει, να ξέρεις, δεν ταλαιπωρεί. Γιατί ρε, σου λείψε εσένα ποτέ η αγάπη? Όχι, ακριβώς αυτό λέω. Έχω τόση πολλή αγάπη πια που δεν ξέρω πού να τη βάλω. Δεν χωρά ο άνθρωπος. Παπά, έχεις 30.000 για μένα το μήνα? Γιατί θες να μάθεις καμιά ξένη γλώσσα? Όχι μωρέ, έχω τα αγγλικά, μου φτάνουνε. Ούτως ή άλλως οι Αμερικάνοι τα έχουν επιβάλει παντού. Δεν μου χρειάζονται ξένες γλώσσες άλλες. Και εσύ, νέος επαναστάτης κόντρα στο κατεστημένο, δέχεσαι κάτι τέτοιο? Τι να βγω ρε μάνα, να κάνω διαδήλωση έξω οι Αμερικάνοι, αφού η πίεσή σου χτυπάει κόκκινα άμα πάω στη διαδήλωση. Να πας κόντρα σε αυτό διαφορετικά, να μάθεις και γαλλικά. Πράγματι, τώρα που το λέει και το παρατηρώ δηλαδή, γιατί? Να μάθεις γαλλικά. Να την πολύ αγάπη. Γι' αυτό σου λέω, έχω κουραστεί πια από τόση αγάπη. Δώσ' μου 30.000 εκεί το μήνα να πάω να νοικιάσω μια γκαρσονιέρα να ξεκουράζομαι που και που. Λεωνίδα, πήγαινε σπίτι και μη με συγχύσεις. Δύο λεπτά. Βρήκες γκαρσονιέρα με 30.000? Πω, η κυραβούλα καλέ, η καθαρίστρια, η παραδουλεύτρα. Έχει ανάγκη από γκαρσονιέρα. Είναι ευκαιρία μεγάλη. Τσάμπα, δεν το συζητάω. Αυτό λέω κι εγώ, είναι ευκαιρία να την νοικιάσουμε. Όχι, η ευκαιρία να κάνουμε μια καλή πράξη, να τη δώσουμε εκείνη να την πάρει που ψάχνει τόσο καιρό και δεν βρίσκει. Μα ρε γιαγιά, δεν κάνει 30.000 η γκαρσονιέρα. 60 κάνει. Πώς θα την νοικιάσεις τότε? Θα μου δώσεις τις άλλες 30 εσύ. Λεωνίδα, πήγαινε γρήγορα σπίτι, γιατί αν με αφήσει να κάνω τη δουλειά μου. Λεωνίδα μου, νομίζω ότι έχει δίκιο. Μαμά σου, πάμε σπίτι καλύτερα. Εσύ μία εδώ να σου μου. Όχι, θα έρθω και θα... Να πάρω το τσίπλο. Θα ξανάρθω εγώ δηλαδή, δεν θα αυτό. Μέρη, πότε να ξανάρθω? Όποτε θέλεις.
εσένα δεν πέφτει ποτέ έξω το ένστικτό σου. Καλά, τι πράγμα είναι αυτό, μάγισσα είμαι. Είναι που παρατηρείς πολύ τα πράγματα που γίνονται γύρω σου. Ναι. Έλα ρε μαμά. Ναι. Όχι, δεν το έχω αυγοκόψει ακόμα. Το μεσημέρι που θα γυρίσω στο σπίτι. Ναι. Έχει πάει στο δικηγόρο, παιδί μου, αλλά δεν έχει γυρίσει ακόμα. Δεν ξέρω τι να σου πω. Αμά ρε μάνα. Εσύ νομίζεις δηλαδή ότι σήμερα θα πάρει διαζύγιο και την Κυριακή παντρεύομαι? Εντάξει. Το ξέρω ότι δεν θέλεις να με πιέσεις, αλλά τελικά με πιέζεις, Μανούλα. Λοιπόν, όταν μάθω θα σου πω. Ναι. Έλα, φιλιά, γεια. Πού να είναι, γιατί αρχή. Μακάρι να σε εκτιμούσαν όλοι όπως εκτιμώ εγώ. Α, σε ευχαριστώ. Είσαι εξαιρετικός. Τι να σου πω, μου λείπει που είσαι, δεν είσαι εδώ μέσα. Ρε γιαγιά, όμως δεν καταλαβαίνω. Γιατί φώναξε τον παπά? Μπορούσαμε να σε βοηθήσουμε εμείς. Εσείς, παιδί μου, είστε μικρά, δεν μπορείτε να σηκώνετε βάρη. Όχι μικρά, κυρία Κικίτσα μας, κοτσαμάντρες είμαστε. Και εγώ έγινα γυναίκα πια. Α, έγινες γυναίκα. Για έλα εδώ, μια που έγινες γυναίκα, να πάμε να φτιάξουμε καφεδάκι για τον Άσο μας και να φτιάξουμε και πορτοκαλαδίτσα για τα παιδιά. Έλα, κυρία γυναίκα, για παίρνα. Για παίρνα, παρακαλώ, για παίρνα. Για να δω, για να δω. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10, 20 σκουλαρίκια. Να προσέξουμε, μην πέσουν στον καφέ. Μαριλένα! Πήγαινε να ψήσεις εσύ τον καφέ, να ψήσω εγώ τον μπαμπά, έτσι, για το θέμα. Ρε πατέρα, δεν με καταλαβαίνουν εδώ μέσα. Μου φαίνονται λες και είμαι μικρό παιδί. Λες και είμαστε μικρά παιδιά, κυρία Νάσο μας. Εντάξει, υπομονή, τα έχουμε περάσει όλοι αυτά. Τι υπομονή, έχω κι εγώ τις ανάγκες μου. Έχουμε κι εμείς τις ανάγκες μας. Τι ανάγκες, ρε? Δεν καταλαβαίνεις. Δεν καταλαβαίνετε τώρα. Όχι, δεν καταλαβαίνω τώρα. Πού θα μείνουμε μόνοι μας άμα θέλουμε με καμιά κοπέλα? Θα μείνετε με καμιά κοπέλα? Όχι καμιά κοπέλα, από καμιά κοπέλα. Μία-μία. Πού θα μείνετε, ξέρω εγώ. Αν είχαμε καμιά γκαρσονιέρα. Ρε, άσε τα διάλα από εδώ που λαμόγιο, μου θες και γκαρσονιέρα. Ορίστε, άι από εδώ, γκαρσονιέρα. Θα πας στα πάρκα, ρε, όπως πήγαινα εγώ με τη μάνα σου. Άκου γκαρσονιέρα. Και κίτσα, ας το καφέ μου, ρε, να μένει, έχω δουλειά. Άκου εκεί. Μα η μαμά τσαντίζεται όταν αργώ το βράδυ να γυρίσω. Άσε που άμα ακούσει για πάρκα. Θα το κανονίσω εγώ με τη μάνα σου. Ορίστε. Στο μου θες και γκαρσονιέρα. Μου τα ξαναλες αυτά που σου έλεγε ο Νάσος, γιατί μ' αρέσανε. Τι να σου πω, μόνο ερωτική εξομολόγηση που δεν μου έκανε. Πολύ ωραία ιστορία, ζηλεύω πολύ συγκινητική να πάρω τηλέφωνο τον Άκη. Θα στο κόψω το χέρι. Άμα είναι ο Άκης, δώστε μου. Ορίστε. Ναι, Βιβί. Μήπως είναι εκεί ο Νάσος? Όχι, ήταν εδώ και έφυγε. Έχει ώρα? Κάμποση. Συγγνώμη που ρωτάω, αλλά το θέμα αφορά και τις δυο μας. Ποιο θέμα? Του διαζυγίου σας. Τελικά αποφασίσατε για το διαζύγιο? Για το διαζύγιο? Ποιο διαζύγιο? Κήρυγμα πατέρας, κήρυγμα και η μάνα. Κήρυσμα μου δώσαν να γράψω ένα πεάνα. Θα γίνω ένας αχμάνας, πριντάρος σε σκύλος. Ξεχάστε αυτά που ξέρετε, εγώ δεν είμαι ήλιος.